Για τον Χαλίφη Χαρούν Αλ-Ρασίδ υπάρχουν τόσες ιστορίες όσα αστέρια στον ουρανό. Και όπως το φως τους φτάνει σε τόπους μακρινούς, έτσι και αυτές οι ιστορίες θα μας οδηγήσουν μέχρι το ξημέρωμα και θα είναι μια πηγή ψυχαγωγίας. Η ιστορία λέει ότι μία μέρα τον Χαλίφη τον βασάνιζαν έγνοιες. Προσπάθησε να τις αποθήσει, αλλά όταν δεν τα κατάφερε, έστειλε να του φέρουν το βεζίρι του, τον Τζαφάρ. Τι έπρεπε να κάνει? Βυθισμένος σε σκέψη ο Τζαφάρ χάιδευε τη γενιάδα του. Τελικά αναφώνησε. Ας πάμε κάπου όπου δεν υπάρχει θλίψη ή έγνοιες. Ας μεταμφιεστούμε και ας δούμε απλούς ανθρώπους. Ίσως κάτι να συμβεί που θα μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα. Ο Χαρούν συμφώνησε αμέσως με αυτή την πρόταση. Ζήτησαν από το Μασρούρ, το μαύρο δίμιο, να το συνοδεύσει στη βόλτα τους. Έτσι, μετά από λίγο περπατούσαν και οι τρεις στους ήσυχους στενούς δρόμους της Βαγδάτης. Περιπλανιόντουσαν ώσπου το νυχτερινό αεράκι τους μετέφερε τα λόγια από ένα τραγουδάκι. Λάμπει στο ποτήρι μου, σαν καθάρια στραφτερό φως, στην υγειά του ήλιου. Πίνω ξανά και ξανά. Κοντοστάθηκαν στη γωνία. Εκεί βρισκόταν ένα μικρό αλλά ψηλό σπιτάκι, με μια πεντάγωνη πλατεία μπροστά του. Στο φωτισμένο τζάμι διαγραφόταν η σιλουέτα ενός άντρα, ο οποίος κρατούσε ένα ποτήρι κρασιού. Εκείνος ήταν που τραγουδούσε το εύθυμο τραγουδάκι. «Νομίζω πως εδώ μπορώ να βρω τη θεραπεία για τη μελαγχολική μου διάθεση», είπε ο Χαλίφης. «Πρέπει να μπούμε εδώ, Μασρούρ. Χτύπησε την πόρτα και μην τους αφήσεις να μας διώξουν». Ο Μασρούρ χτύπησε δυνατά την πόρτα. Πολύ σύντομα ένα αναψοκοκκινισμένο πρόσωπο πρόβαλε σε ένα παράθυρο. Ο άγνωστος άντρας βροντοφώναξε. «Τι θέλετε εδώ εσείς, ένα τσούρμο αλήτες, γιατί με ενοχλείτε?» Ο Χαλίφης με το ζόρι κρατούσε τα γέλια του. «Είμαστε έμποροι από μακρινή χώρα. Θα θέλαμε να ξεκουραστούμε στην οικία σου». Το κεφάλι εξαφανίστηκε και σύντομα ο κάτοχος του φάνηκε στο άνοιγμα της πόρτας. Ήταν ένας μεγαλόσωμος τύπος που με μεγάλη ευκολία θα μπορούσε να αποθήσει και τους τρεις τους μόνο μιας. «Δεν μου φαίνεστε για έμποροι», μουρμούρισε. «Πάντως μπορείτε να περάσετε. Μη σκεφτείτε όμως ότι θα σας γεμίσω περιποίησεις, ούτε μπουκιά και ούτε γουλιά δεν θα σας δώσω. Ούτε και θέλω να μάθω ότι κουτσομπολεύατε για όσα γίνονται στο σπίτι μου». Οι δίθεν έμποροι συμφώνησαν με αυτά και προχώρησαν προσεκτικά στα ενδότερα. Ο μειώδης άντρας είχε ετοιμάσει ένα πλούσιο δείπνο για τον εαυτό του. Υπήρχαν όλων των ειδών τα καλά πάνω στο τραπέζι, μαζί με φρούτα και μια καράφα κρασιού. Οι καλεσμένοι είχαν βρει ο καθένας μια θέση να καθίσει, ο οικοδεσπότης όμως δεν τους άφησε στην ησυχία τους. Καθώς έτρωγε και έπινε, έλυζε τους καλεσμένους του με διάφορες προσβολές. Στον Τζαφάρ είπε: «Εσύ, φουσκωμένε με το μουστάκι σου, μη σου πέρασε από το μυαλό να πιεις έστω και μια γουλιά». Ύστερα είπε στον Μασρούρ: «Νομίζω ότι θα σου δώσω κάτι να πιεις, κρασοκανάτα, αλλά σιγά μη γίνει». Ακόμα και ο Χαλίφης δεν γλίτωσε από τις προσβολές. Ο Χαρούν Αλ-Ρασίδ κόντευε να διπλωθεί στα δύο από τα γέλια. Εν τω μεταξύ κόντευε να ξημερώσει. Όλο το φαγητό είχε φαγωθεί και η κανάτα είχε αδειάσει. Ο Χαρούν τόλμησε να κάνει μια ερώτηση στον οικοδεσπότη τους. «Για πες μας, καλέ μου άνθρωπε, ποιος είσαι και γιατί ετοίμησες τέτοιο λουκούλιο γεύμα για τον εαυτό σου?» «Απατεωνίσκη», ούρλιαξε ο οικοδεσπότης. «Είχαμε συμφωνήσει ότι δεν θα κοιτάζατε τίποτα». Ηρέμησε όμως κάπως και είπε: «Το όνομά μου είναι Μπασίμ και το επάγγελμά μου είναι σιδεράς. Κάθε μέρα κερδίζω αρκετά χρήματα. Είμαι στη δουλειά εδώ και 20 χρόνια και κάθε μέρα κερδίζω 5 σημαίνια νομίσματα. Θέλω κάθε βράδυ να το γλεντάω και κάθε πρωί να πηγαίνω πάλι για δουλειά. Και καμία δύναμη στον κόσμο δεν μπορεί να με αποτρέψει από το να κάνω τη ζωή που θέλω». «Πώς μπορείς και δουλεύεις κάθε πρωί?» ρώτησε ο Χαλίφης, με περισσότερη περιέργεια από όσοι ήταν συνετοί. «Αχρή, εξαφανίσου. Αν σε ξαναδώ στα μάτια μου θα σε κάνω κιμά». Γελώντας ο Χαρούν Αλ-Ρασίδ σηκώθηκε και είπε: «Έλα τώρα, είμαστε απλοί έμποροι από μακρινό τόπο. Δεν θα μπορούσαμε να σου κάνουμε τίποτα. Δεν σηκώνεις ένα αστιάκι?» Έπειτα, οι τρεις τους αποχαιρέτησαν τον Μπασίμ. Αισθάνονταν όμως άσχημα από τις αγενείς προσβολές που είχαν αναγκαστεί να υποστούν ολόκληρο το βράδυ. Ο Χαλίφης αποφάσισε πως ο αγενής σιδεράς έπρεπε να τιμωρηθεί για τη συμπεριφορά του. Το επόμενο πρωί φώναξε κοντά του το διοικητή της φρουράς. Η διαταγή που του έδωσε ήταν: «Για τις επόμενες 3 μέρες απαγορεύεται να εξασκηθεί το επάγγελμα του σιδερά. Όποιος παραβεί τον νόμο θα έχει συνέπειες». Αμάν, όταν ο Μπασίμ άκουσε αυτή τη διαταγή,
Αμέσως ο νους τους πήγε στους καλεσμένους της προηγούμενης νύχτας. Κάτι δεν του πήγαινε καλά. «Σε απασχολεί κάτι, Μπασίμ?» του φώναξε κάποιος. Ήταν ο παλιός του φίλος Χαλίντ, που δούλευε σε ένα χαμάμ. Ο σιδεράς του είπε τι συνέβη. Πώς θα κέρδιζε τώρα τα προστοζήν. «Έλα, φίλε, αυτό δεν είναι πρόβλημα. Θα έρθεις απλώνας να δουλέψεις 3 μέρες σε εμάς. Μετά θα μπορέσεις να ξαναγυρίσεις στο επάγγελμά σου». Έτσι και έγινε. Ο Μπασίμ έκρυψε το σφυρί του και πήγε να πιάσει δουλειά στο χαμάμ. Έκανε μασάζ στα πόδια των λουόμενων και έτριβε τους ώμους τους με αρωματικό λάδι. Στο τέλος της μέρας είχε και πάλι κερδίσει 5 σημαίνια νομίσματα. Εύκολα τα είχε καταφέρει. Γεμάτος αισιοδοξία γύρισε στο σπίτι. Το να δουλεύει κανείς στο χαμάμ είναι ωραίο επάγγελμα, σκεφτόταν. Αν δεν είχα γνωρίσει εκείνους τους εμπόρους, τώρα θα ίδρωνα ακόμα πάνω σε ένα αμόνι. Βράδιασε. Ψηλά πάνω από τους μιναρέδες της Βαγδάτης ξεπρόβαλε το ολόγιομο φεγγάρι. Πάλι φάνηκε φως στα παράθυρα του σπιτιού του Μπασίμ και πάλι ακούστηκε το εύθυμο τραγούδι του στους δρόμους. Και πάλι κάποιος του χτύπησε την πόρτα. «Πάνω που αναρωτιόμουν που είσαστε», είπε απότομα ο Μπασίμ μόλις άνοιξε την πόρτα. Και είδε μπροστά του τη γνώριμη παρέα των 3 επισκεπτών. Το κρασί όμως του είχε προκαλέσει εύθυμη διάθεση. Αυτή τη φορά τους προσκάλεσε κιόλας να περάσουν, έτσι ώστε να έχει τη δυνατότητα να τους περιλούσε με άλλον ένα χήμαρο προσβολών. Ο Χαρούν Αλ-Ρασίντ είχε προετοιμαστεί με χαρά για αυτό το βράδυ, ώσπου είδε ότι ο σιδεράς είχε βρει την ευκαιρία να στήσει και πάλι γλέντι για τον εαυτό του. «Μάλιστα, μάλιστα, από πού να ήρθαν όλα αυτά τα καλούδια?» αναφώνησε ο σιδεράς. «Μπορώ να πω ότι η επίσκεψή σας δεν μου έφερε τύχη. Συγκεκριμένα, σήμερα έδωσε εντολή ο Χαλίφης να κλείσουν όλα τα σιδεράδικα. Δεν με προβλημάτισε όμως. Σήμερα δούλεψα πολύ καλά, χάρη στο χαμάμ». «Και τι θα έκανε στην περίπτωση που έκλειναν και αυτά?» τον ρώτησε ο Χαλίφης με αθώο ύφος. «Πολύ θα ήθελες να μάθεις, έτσι?» «Α, εσείς φταίτε. Μου χρησιμεύετε τόσο πολύ όσο και οι κουτσουλιές των πουλιών. Έξω από το σπίτι μου αμέσως». Όταν ξημέρωσε, έφυγαν από το σπίτι του. Ο Χαρούν Αλ-Ρασίντ κούνησε γεμάτος απορία το κεφάλι του. Πώς έπρεπε να χειριστεί αυτόν τον απίθαρχο σιδερά? Ήταν πράγματι κάτι που χρειαζόταν σκέψη. Μόλις όμως κάθισε στο θρόνο του, έδωσε νέα διαταγή. Για 3 μέρες όλα τα χαμάμ της Βαγδάτης θα έβαζαν λουκέτο. Έγιναν πολλά παράπονα για αυτή την απόφαση, με πρώτο και καλύτερο τον Μπασίμ. Τραβούσε τα μαλλιά του από το κακό του. Πώς φάνηκε τόσο ανόητος να αποκαλύψει στους χθεσινοβραδινούς επισκέπτες του τι δουλειά είχε βρει να κάνει. Τώρα έπρεπε να βρει κάτι άλλο. Χτύπησε όλες τις πόρτες, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Είχε εντωμεταξύ αρχίσει να διαδίδεται και η φήμη ότι έφερνε ατυχία στους εργοδότες του. Εξαντλημένος, γύρισε πάλι στο σπίτι. Όλες οι προσπάθειές του είχαν αποβεί άκαρπες. Κοίταξε γύρω του και είδε ένα όμορφο σάλι, ξεχασμένο σε μια γωνία. «Αυτό το σάλι θα μου φέρει τουλάχιστον 5 δινάρια», σκέφτηκε. «Ας το πουλήσω». Άρπαξε το σάλι και έτρεξε στην αγορά. Στο δρόμο όμως, σταμάτησε στο δικαστήριο που πλήθηκε και προσευχήθηκε στο Θεό για να έχει ευτυχή έκβαση η προσπάθειά του. Έριξε μερικές σταγόνες στο σάλι, το οποίο άπλωσε πάνω στο τουρμπάνι του, έτσι ώστε εκείνο να κρέμεται στην πλάτη του. Πώς θα κατάφερε να το πουλήσει σε καλή τιμή? Καθώς στεκόταν χαμένος στη σκέψη του στην είσοδο του δικαστηρίου, τον πλησίασε μια γυναίκα λέγοντάς του: «Καλέ μου άνθρωπε, βλέπω ότι είσαι δικηγόρος. Θέλω να κάνω μια καταγγελία». «Θα νομίζω ότι είμαι δικηγόρος επειδή φοράω ένα μακρύ σάλι», σκέφτηκε ο σιδεράς. Όμως δεν τη διόρθωσε και είπε: «Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Μπορείτε να μου πείτε ό,τι θέλετε». «Θέλω να κάνω μια καταγγελία εναντίον του άντρα μου, ο οποίος είναι τσαγκάρης. Σύμφωνα με το προγαμιαίο μας συμβόλαιο, μου χρωστάει 5 δινάρια, αλλά αρνείται να μου τα δώσει». Η γυναίκα άρχισε να κλαίει. «Φέρε τον σε μένα και θα δεις για πότε θα σου τα δώσει», της απάντησε ο Μπασίμ. «Δεν έπρεπε να το πούμε και σε κάποιον δικαστή για να του δώσει μια 24ωρη προειδοποίηση?» ρώτησε η γυναίκα διστακτικά. «Δεν χρειάζεται, θα τα κανονίσω ο ίδιος», είπε ο σιδεράς. Η γυναίκα του έδωσε 2 δινάρια και του είπε: «Αυτά είναι δικά σου. Θα βρεις τον άντρα μου στο μαγαζί του, εδώ, στη γωνία». Ο Μπασίμ πήρε τα χρήματα και έσπευσε στο μαγαζί. Πήρε ένα κομμάτι ξύλο, χτυπώντας το τζαγκάρι και τον έδεσε. Με το δεμένο τζαγκάρι στην πλάτη, πήρε το δρόμο με βήμα ταχύ. «Αχ, καλέ μου άνθρωπε», του είπε ο τσαγκάρης. «Τι συμβαίνει, πού με πας?» «Πάμε στο δικαστή». «Χρωστάς τη γυναίκα σου λεφτά», του απάντησε ο Μπασίμ. «Για περίμενε, σταμάτα, άσε με κάτω. Μπορώ να στα εξηγήσω όλα», είπε ο τσαγκάρης. Ο Μπασίμ σταμάτησε και άφησε κάτω το τζαγκάρι. «Τι εννοείς?» τον ρώτησε θυμωμένος με γουρλωμένα μάτια. «Άκουσε με, κύριε δικηγόρε. Υπόσχομαι ότι τώρα ευθύς αμέσως θα ξεκαθαρίσω την κατάσταση με τη γυναίκα μου. Σε παρακαλώ όμως, μην με πας στο δικαστήριο».
«Και εμένα ποιος θα με πληρώσει?» ρώτησε ο Μπασίμ. Ο Τσαγκάρης έβγαλε 3 δινάρια. «Ορίστε, αυτά είναι για εσένα». «Αυτά δεν φτάνουν», του είπε απειλητικά ο σιδεράς. Παρ' όλα αυτά πήρε τα χρήματα και άφησε τον Τσαγκάρη ελεύθερον. Κατόπιν κίνησε να κάνει τις απαραίτητες αγορές για το βραδινό του γλέντι. Εκείνο το βράδυ είχε μεγάλα κέφια. Αναρωτιόταν αν ο Χαλίφης θα έκλεινε την επόμενη μέρα το δικαστήριο. Τότε θα είχε μεγάλο πρόβλημα. Αλλά αν γινόταν κάτι τέτοιο, θα του το πλήρωναν. Η καράφια του κρασιού είχε σχεδόν αδειάσει όταν κάποιος χτύπησε την πόρτα. Ο Μπασίμ αρχικά δεν σκόπευε να αποκαλύψει λεπτομέρειες για τη νέα πηγή των εισοδημάτων του. Αλλά μετά από προκλήσεις δεν άντεξε και άρχισε να κομπάζει για το πώς υποδίθηκε τον δικηγόρο. Ένα περίφημο νέο επάγγελμα, κατά τη γνώμη του. Ο Χαλίφης ήξερε πλέον αρκετά. Το επόμενο πρωί ζήτησε από τον αρχιδικαστή της Βαγδάτης να παρουσιαστεί μπροστά του και του είπε: «Έμαθα ότι κάποιοι δίθεν δικηγόροι κοροϊδεύουν τον κόσμο. Χρησιμοποιούν τον νόμο προς όφελός τους και δεν προέρχονται από οικογένεια νομικών. Θέλω να ανακρίνεις όλους τους δικηγόρους. Στους καλούς μπορείς να δώσεις κάποια ανταμοιβή, αλλά τους απατεώνες πρέπει να τους τιμωρήσεις». Του δικαστή δεν του φάνηκε παράξενη αυτή η διαταγή. Οι δικηγόροι ελέγχονταν τακτικά, αλλά εδώ και καιρό δεν είχε γίνει κάτι τέτοιο. Κίνησε βιαστικά για το δικαστήριο, όπου συγκεντρωνόταν οι δικηγόροι. Ο Μπασίμ ήταν και εκείνος εκεί. Οι φρουροί τους έβγαλαν όλους έξω. Ο δικαστής τους φώναζε έναν για να τους ανακρίνει. Τους ρωτούσε για τη θέση που κατήχαν, για τις γνώσεις τους σχετικά με τα νομικά θέματα και για συγγενείς που ήταν και εκείνοι του ίδιου επαγγέλματος. Ο Μπασίμ σύντομα κατάλαβε ότι θα αποκαλυπτόταν. Και πράγματι δέχτηκε ένα τέτοιο ξυλοφόρτωμα που θα το θυμόταν για πολλά χρόνια. Ο δικαστής του έδωσε να καταλάβει ότι δεν έπρεπε να ξαναδεί το πρόσωπό του στο δικαστήριο. Φεύγοντας, ο Μπασίμ πήγε σπίτι του. Ούτε στιγμή δεν σκέφτηκε τα 5 δινάρια που δεν είχε κερδίσει σήμερα. Το μόνο που ήθελε ήταν να φύγει από τη Βαγδάτη, το συντομότερο δυνατόν. Στο σπίτι έριξε μια ματιά στην ντουλάπα του. Δεν είδε κάτι που να αξίζει τον κόπο να πάρει μαζί του. Ύστερα είδε τη θήκη από ένα παλιό σπαθί να κοίταται στο έδαφος. Αυτό ίσως να μπορούσε να το χρησιμοποιήσει. Έσφιξε το ζωνάρι του και πέρασε μέσα από τη θήκη. Αντί για σπαθί, έβαλε μέσα της ένα ξύλο. Πήρε μαζί του και ένα ρόπαλο που ήταν κρεμασμένο στον τοίχο. Σίγουρα κάπου θα το χρησιμεύε. Είχε έρθει η ώρα της αναχώρησης. Το πεπρωμένο όμως αποφάσισε διαφορετικά. Χαμένος στις σκέψεις του, ο Μπασίμ διέσχισε την αγορά, χωρίς να προσέχει γύρω του. Ξαφνικά βρέθηκε κατά μεσής μιας ομάδας ανθρώπων που παρακολουθούσαν 2 μαγαζάτορες, οι οποίοι πάλευαν μεταξύ τους. Τραβούσαν ο ένας τα μαλλιά και τη γενιάδα του άλλου και πολεμούσαν. Κανείς δεν τολμούσε να μπει ανάμεσά τους. Κανείς, εκτός από τον Μπασίμ. Ο νιώδης άντρας μπήκε ανάμεσα στους 2 άντρες και τους χώρισε στο λεπτό. Έπεσε στη γη. Έπειτα επικεφαλής αγοράς του είπε: «Σας ευχαριστώ, κύριε διοικητά, για τη δυναμική σας επέμβαση. Μπορώ να σας δώσω σαν ένδειξη ευγνωμοσύνης 2 δινάρια. Οδηγήστε αυτούς τους 2 κατεργάριδες στο Χαλίφι για να λάβουν την τιμωρία που τους αξίζει». «Μεγαλοδύναμε», σκέφτηκε ο σιδεράς. «Μου αναθέτουν την εξουσία του διοικητή, έτσι απλά. Ίσως υπάρχει κάποια ευκαιρία για μένα μέσα από αυτό». Και τραβώντας μαζί του τους 2 καυγατζίδες, ξεκίνησε για το παλάτι του Χαλίφι, για να τους παραδώσει στον πραγματικό διοικητή της φρουράς. Όταν οι φρουροί είδαν το μειώδη σιδερά να πλησιάζει, εντυπωσιάστηκαν με το παρουσιαστικό και τη συμπεριφορά του. Δεν δίστασαν λοιπόν να τον αφήσουν να περάσει, κι ας μην τον είχαν ξαναδεί ποτέ πριν. «Σίγουρα θα έχει σπουδαία νέα για το διοικητή μας», σκέφτηκαν. Ο διοικητής τον δέχτηκε με μεγάλο σεβασμό. Έτσι λοιπόν, για ακόμα μια φορά, ο Μπασίμ είχε βρει ένα εξαιρετικό επάγγελμα. Δεν σκεφτόταν πλέον τις προηγούμενες επαγγελματικές του δραστηριότητες, αλλά κίνησε γεμάτος αισιοδοξία για το σπίτι του. Αυτή τη φορά θα έδινε στους 3 θρασίτατους επισκέπτες του να καταλάβουν. Ο Χαρούν Αλ-Ρασίντ περίμενε ανυπόμονα να βραδιάσει. Άραγε θα άλλαζε σκοπό ο σιδεράς μετά από αυτά, αναρωτιόταν. Ο Βεζίρης ο Τζαφάρ και ο Δήμης ο Μασρούρ δεν είχαν καμία διάθεση να τον ακολουθήσουν. «Θα πρέπει να έχει φάει το ξύλο της χρονιάς του αυτή τη φορά», είπαν στο Χαλίφι. «Ξέρω πώς να τον καλοπιάσουμε», απάντησε ο Χαλίφης. «Θα του πάμε 5 γεμιστά κοτοπουλάκια, για να τον κάνουμε να νιώσει καλύτερα. Θα πρέπει να έχει πεινάσει στο μεταξύ». Ήθελε οπωσδήποτε να δει με τα μάτια του τι είχε γίνει με το σιδερά. Έτσι είπαν και έτσι έκαναν. Εκείνο το βράδυ οι δίθεν έμποροι πέρασαν στους δρόμους της Βαγδάτης με κατεύθυνση το σπίτι του σιδερά. Πολύ πριν φτάσουν όμως στο συγκεκριμένο δρόμο, ακουγόταν ήδη από τη γωνία το γνωστό τραγουδάκι. «Λάμπει στο ποτήρι μου, σαν καθάριο στραφτερό φως, στην υγειά του ήλιου. Πίνω ξανά
και ξανά. «Αυτός ο άνθρωπος δεν έχει αλλάξει καθόλου», παρατήρησε ο Τζαφάρ. «Είμαι περίεργος να μάθω πού βρήκε σήμερα χρήματα», είπε ο Χαλίφης, ενώ τάχινε το βήμα του. Δεν είχαν προλάβει να χτυπήσουν την πόρτα του Μπασίμ και εκείνος έγειρε έξω από το παράθυρο, όπως συνήθως. «Δρόμο εσείς οι τρεις, διαφορετικά θα σας δώσω να καταλάβετε», τους φώναξε, ενώ ταυτοχρόνως κουνούσε απειλητικά το ρόπαλο. «Θέλαμε απλώς να περάσουμε μερικές ευχάριστες ώρες παρέα σου», είπε ο Χαλίφης. «Αύριο το πρωί θα αναχωρήσουμε νωρίς από την πόλη και θέλαμε να σε κεράσουμε». Όταν ο Σιδεράς είδε τα ψημένα κοτοπουλάκια και μύρισε τη θεσπέσια μυρωδιά, αποφάσισε να τους αφήσει τελικά να μπουν. «Ελάτε μέσα, κλέφτες, απατεώνες», φώναξε δυνατά καθώς τους άνοιγε την πόρτα. «Ελάτε μέσα με το κοτοπουλάκια και δεν θα σας δώσω μπουκιά. Δεν δίνω πεντάρα για τις κουβέντες σας και δεν θέλω την παρέα σας, ακόμα κι αν έχετε στο Θεό στο πλευρό σας. Είμαι πλέον υπό τη δούλεψη του πιο ισχυρού άντρα της πόλης». Τον Χαλίφη τον είχε φάει τόσο η περιέργεια που με δυσκολία ανέσαινε. Όταν μάλιστα έμαθε υπό ποιες συνθήκες ο Μπασίμ είχε προσληφθεί στην ίδια της τη φρουρά, σκέφτηκε όλες τις προηγούμενες φορές που προσπάθησε να κάνει τον Σιδερά να πληρώσει για τις πράξεις του. Την επόμενη μέρα κάλεσε και πάλι τον διοικητή της φρουράς. Του ζήτησε να του στείλει 4 φρουρούς, μεταξύ των οποίων και τον Σιδερά. «Τι να σημαίνει αυτό?» αναρωτήθηκε ο Μπασίμ. Ήταν λες και κάποιος έπαιζε μαζί του παιχνίδια. Σύντομα όμως τα πράγματα θα χειροτέρευαν ακόμα περισσότερο από όσο φανταζόταν. Ο Χαλίφης είχε κρύψει το πρόσωπό του με ένα σάλι, έτσι ώστε να μην τον αναγνωρίσει ο Σιδεράς. «Στρατιώτες», είπε, «σας περιμένει μία τιμητική αποστολή. Αν την εκπληρώσετε, θα αποδείξετε ότι αξίζετε τη θέση που κατέχετε. Θα αμοιφθείτε πλουσιοπάροχα για αυτή. Αν όμως αποτύχετε...» Με το σήμα του Χαρούν, ο Αλ-Ρασίδ, ένας στρατιώτης έφερε 4 λεποδίτες μέσα, καταδικασμένους για κλοπή και φόνο. «Ας δούμε λοιπόν τι αξίζετε. Θέλω ο καθένας από εσάς να τιμωρήσει από έναν από αυτούς τους εγκληματίες». «Τώρα έρθει η σειρά μου», σκέφτηκε ο Μπασίμ τρέμοντας. «Σύντομα θα στέκομαι μπροστά στο Θεό τον ίδιο. Πώς θα τιμωρήσω αυτόν τον δυστυχισμένο με το ξύλινο σπαθί μου?» Ο Χαρούν, ο Τζαφάρ και ο Μασρούρ εντωμεταξύ, μόνο που δεν είχαν πνιγεί από τα γέλια. Όταν τιμωρήθηκαν οι πρώτοι 3, έγραψε ο Καλύφης στον Μπασίμ να πλησιάσει. «Τώρα είναι η σειρά σου», του είπε. Ο Σιδεράς γονάτισε και είπε: «Υπάρχει ένας παλιός θρύλος στην οικογένειά μου σχετικά με τούτο το παλιό σπαθί. Ένα αρχαίο κοιμήλιο που περνάει από πατέρα σε γιο. Σύμφωνα με το θρύλο, αυτό το σπαθί γνωρίζει τα πάντα. Αν η λεπίδα του αγγίξει έναν αθώο, δεν θα τον πειράξει και θα μεταμορφωθεί σε ξύλο. Αν όμως κάποιος είναι πράγματι ένοχος, τότε μια αστραπή θα ξεχυθεί από αυτό το σπαθί και θα τον μπλήξει». «Ενδιαφέρον ακούγεται», είπε ο Χαλίφης. Έδωσε σήμα στον Μπασίμ ότι έπρεπε να προχωρήσει με την αποστολή του. Ο Μπασίμ τράβηξε το ξύλινο σπαθί του και το κατέβασε πάνω στο σβέρκο του ανθρώπου. Μόνο μιας έδωσε έναν πήδο προς τα πίσω, δίθεν έκπληκτος, και αναφώνησε: «Αυτός ο άντρας είναι αθώος, κύριε, κοιτάτε. Το σπαθί μου μεταμορφώθηκε σε ξύλινο». Ο Χαρούν Αλ-Ρασίδ δεν μπορούσε να κρατηθεί άλλο. Έπεσε κάτω από τα γέλια. Μετά τράβηξε το σάλι από το πρόσωπό του, έτσι ώστε να τον αναγνωρίσει ο Σιδεράς. «Βλέπω ότι τίποτα δεν μπορεί να σε αποτρέψει από το να κάνεις το δικό σου, Μπασίμ. Πιστεύω ότι θα γίνεις πολύ καλός φρουρός». Και ο Χαλίφης κράτησε την υπόσχεσή του. Όταν η Σεχραζά τελείωσε την ιστορία του Μπασίμ, του Σιδερά, είχε ήδη ξημερώσει. Ο βασιλιάς είχε γελάσει πολύ με το παραμύθι και είπε στην κοπέλα: «Βλέπω ότι ξέρεις πολλές ιστορίες. Πιστεύω ότι δεν είναι ανάγκη να σου πω τι θέλω να ακούσω. Από εδώ και πέρα έχεις το ελεύθερο. Πες μου όποια ιστορία θέλεις. Η επιλογή είναι δική σου».